Ένα ραδιοφωνικό γιατί παίζει ένα τραγούδι. Ας δείξω το τραγούδι. Βγάλε τα ακουστικά. Το σκηνικό ξεκίνησε μια μέρα στον εγκέφαλό μου που έλεγα ρε παιδί μου, σκέψου τη Βασίλισσα Ελισάβετ. Τη Βασίλισσα Ελισάβετ, γιατί και αυτή εντάξει μπορεί να είναι Βασίλισσα, αλλά είναι και νοικοκυρά. Σκεφτόμουν να πούμε τη Βασίλισσα Ελισάβετ που είναι και νοικοκυρά, να κάθεται στο σπίτι της, στην κουζίνα. Σε μια απλή βασιλική καρέκλα κουζίνας, με τα πόδια ανοιχτά και τη ρόμπα, να έχει εδώ ανάμεσα μια σακούλα με φασολάκια με τα καπέλια, κορώνας μου στην κορώνα, και τυχαία ένα ραδιόφωνο από πίσω να παίζει αυτό το τραγούδι. Είστε τρεις. Κάτω, κάτω. Ψώσε. Ούτε που λέει. Στην παιδιού μου τη χαρά, έσφαξα ένα κόκορα. Το γνωστό τραγούδι το γαμιάτικο. Όχι, γαμίνιο το λέτε, γαμίνιο. Ένα, έχει ξεκινήσει και άλλο πρόβλημα που πάμε, αυτό είναι τώρα. Αλήθεια, γιατί λέμε πήγα σε βάφτιση και πήγα σε τελική γάμο. Δεν είναι σωστό. Σε βαφτίσια πήγα στα βαφτίσια. Γιατί λέμε πήγα σε βαφτίσια και μετά πήγα σε τελική γάμο. Δεν είναι σωστό. Ένα το δύο πρέπει να το πρόσεχα. Και το γνωστό το πάω, δεν πήγα. Χασμουρήθηκα άνθρωπος. Κουράστηκε τις πλακές που λες. Σκάσε. Έλεγα το εξής ότι μεταβαίνω αυτό το τραγούδι το γνωστό στο παιδιό μου ότι η χαρά έσπαξα να το πω. Και κάθε φορά που το λέω αυτό γυρίζω και φωνάζω Φίλιππα. Η Βασίλισσα φωνάζει τον άντρα της και τον άντρα της. Φίλιππα, το πηφείτε. Και τέλος πάντων στα πολεμώ, κάθε φορά που το βάζω πετάγεται ένας Φίλιππας και Ελισάβετ και κάτι γίνεται. Πάντα κλείνει με ένα μικρό αστείο. Με αυτό το τραγούδι σου είπα τις αρχαιώρες τελετές. Και από τότε όποιος ακούει αυτή την εκπομπή και πηγαίνει σε κάπου, θα πάει εδώ. Γιατί με το που ξεκινάει το παιδί μου η χαρά, η μισή γελάει και η μισή κοιτάει σου λέει παιδιά. Εγώ φώναζα. Φίλιππο και Φίλιππο. Αυτά ήθελα να σου πω, έχω πολλά να σου πω. Δηλαδή έχω 50 σελίδες, αλλά μου φαίνεται ότι ο χρόνος δεν έχει. Για σήμερα. Ξέρεις, εγώ χωρίς σελίδες μπορώ να μιλάω. Πάντα, έχεις ένα ραντεβού, θες να φύγεις. Τι άλλο έχω, τι να σας μάθω. Τι να σας πω ιστορίες του σπιτιού μου που δεν ξέρεις εγώ, της μάνας μου. Και εγώ σ' αγαπώ το Γεννάκη. Είναι έτσι ο Γεννάκη αυτό, εκεί με έκανε έτσι. Θα πεις σ' αγαπώ. Όταν είναι έτσι είναι ο κόλος μαϊμούς. Θα σας πω ιστορία πολύ προσωπική με τη μάνα μου και τον πατέρα μου. Ο πατέρας μου είναι του ΤΕΠΕ. Η μάνα μου είναι του ΙΚΑ. Εκείνα τα χρόνια το ΙΚΑ ήταν 10 φορές 10 κλάσεις επάνω από το ΤΕΠΕ. Ο μπαμπάς μου είναι, αν δεν υπάρχουν χάπια στο σπίτι, βαίνει στα καλά του. Δεν έχει μια φρουτιέρα το σπίτι, στα σπίτια δεν υπάρχει μια φρουτιέρα. Εγώ νόμιζα ότι αυτό ήταν χαπιέρα. Δεν είχα, δηλαδή στο δικό μας σπίτι πάντα είχε χάπια. Και άλλες φορές πήγαινε σε άλλα σπίτια, έλεγα κοίτα έτσι πώς τα χάπια βάζω τα φρούτα τους δηλαδή. Έπρεπε να έχουμε χάπια. Χάπια διαπάσα νόσου και πάσα του Βασίλη Βέλιου. Από το κατάλαβα. Από το ότι πώς το χειρονάκης, πώς το είπε ο Καρατζαφέρης. Όχι χειρονάκης. Χειραφέτηση. Χειραγώγηση, ναι. Τη χειραγώγηση μπορείτε να γράψετε. Το χειραγώγο βρίσκεται. Δεν να πω και κάτι έτσι τσιτάτο. Λοιπόν, και λέγαμε έπρεπε να έχουμε χάπια. Και έπαιρνε χάπια όχι το υπόλοιπο. Του τάδε ένας φίλος του. Πάρτα, Βασίλη, είναι καταπληκτικά. Αυτούς είναι για το στομάχι, αλλά πιάνει για τους βέβαιο. Και το βάζω εκεί, όταν δεν θα έπαιρνε και ο χάπια. Τέλος πάντων σε κάποια φάση, ο παπάς μου άνοιγε το στόμα έτσι. Και όμως, Άννα, Παναγιώτη, όταν εδώ σώμα. Και μάνα μου ήταν εκεί. Αλλά ο κόσμος μου ήταν. Άμεσα στον απολογό του λέει μια μέρα, αμά ρε Παναγιώτη, με βλέπεις και υποβάλλω και δεν κάνεις τίποτα. Τι να κάνω χριστιανέ του λέει. Γιατί δεν πας λέει, στο ΙΚΑ που έχει κάνει τους γιατρούς. Να κάνω τι λέει εγώ στο ΙΚΑ με το δικό σου πρόβλημα. Παιδιά είναι λες και είναι κείμενο δηλαδή. Τώρα που το λέω νομίζω ότι γράφω κείμενο για το αμά. Λέει πατέρα μου, θα πας χριστιανέ και θα τους πεις το και εγώ θα πεις στο γιατρό.
γιατρούς πάνω. Πόσο τα αγαπάω, τα παιδιά δεν περιγράφουν. Δεν μπορεί να βρει τους γιατρούς. Εγώ να βρει τους γιατρούς. Δεν μπορεί. Μα βέβαια. Θέλω να στα πω εγώ. Την ψήντη μάνα μου πάει και κακομοίρα στο γιατρό στο μπέιλι. Μέσα, καλησπέρα, καλησπέρα. Έχω ένα τεράστιο πρόβλημα, λέει η μάνα. Συγκείς τα ψέματα, τι να κάνεις. Να λέω που τα λίγο στο μετσά. Και που ακριβώς θορυβήθηκε για το σφυδρό πρόβλημα ιστορικά. Λέμε και τα χρόνια, μην κοιτάτε το τρίτο το καλό πασό κουτούκο όλα τα ξεφύγει. Τι βάζει κάτω, του πατάει από εδώ που καλή αστείευεστε και συγκεκριά σε λεπτά στα χάλια. Της βάζει ένα λάθη από καιρό, αύριο πρέπει να εγχείρηση να το κάνουμε. Αν είχατε δει μια ψηλή γυναίκα 2-10, μάνα μου πολύ όμορφη ψηλή, πολύ καλός τύπος και τα λοιπά, να τρέχει μάνα μου ήταν. Έτσι θα μαθούσαμε 2 εβδομάδες, έτσι λίγα πράγματα θα γιατί. Και εμένα αυτές οι μικρές ιστορίες μου αρέσουν πάρα πολύ, πιο πολύ από ανέκδοτα, πιο πολύ από και στα ούζα μου, με τους φίλους μου, στις παρέες μου, πάντα λέμε τέτοιες ιστορίες, οι οποίες τις λέμε και ξαναλέμε και δεν βαριόμαστε να τις λέμε. Και μάλιστα υπάρχουν και ανέκδοτα που κάποιος τα λέει καλύτερα από κάποιον. Να του λες, πες ρε στη Βασίλη το ανέκδοτο, θυμάστε το ανέκδοτο με το παπάκι. Ήμουν καλός εγώ. Κούνια που σας κούναγε. Κυρίες και κύριοι, απολαύστε τα παπάκια από τον Βασίλη Βέλη. Σοβαρά, έλα από εδώ τραβάς, θα δούμε βυσιά. Πάφος την τέτοια που σε μεταφέρει, θα μην δώσει τα παπάκια, σε διατάσσω. Ευχαριστώ πάρα πολύ, μου αρέσουν τέτοιες διαταγές. Κάποιος... Τελείωνε. Κάποιος πηγαίνει στον γιατρό, παρατηρούμενος λέει καλημέρα γιατρέ. Λέει γιατρέ, έχω ένα πρόβλημα. Έχει σκηνοθέτη. Διώχαμε. Δείχνω τη γράφωση. Γράφει καλά, έχω κάτι. Έχει κάνει δουλειά. Τώρα σας να πω γιατί και οι άλλοι. Είδαμε τον δικαίωμα τα τραγέματα. Τελείωνε να είναι και αυτοί. Δεν άρχισε. Λοιπόν, έχω ένα πρόβλημα. Το πες. Όλοι κάθε πρωί στη φάρμακο που έχω παπάκια και κάθε πρωί Όλα αυτές γελά. Και τα πάντα. Δεν είναι το πρόβλημα, το απόγευμα φωνάζω είναι το πρόβλημα να αφήσεις το πρωί που φωνάζω εκτός από ένα εκεί το μπροστά το καλωμένο.
Ξαντήστε του και εγώ να πω στο κράκ. Μάμα ότι πα, ξανά, Πείτε το άλλο με το αλάτι. Καλύτερα το έχει πει. Η αλήθεια είναι ότι είναι πάρα πολύ ανέκδοτο, αλλά είναι πολύ δύσκολο να το πεις όταν έχεις του Κανάκη, του Γιούσου και του Στάθη Παναγιωτόπουλου. Είναι πολύ δύσκολο, πιστεύω. Ένα υπέροχο ανέκδοτο. Με τον Βασίλη γνωριστήκαμε από ανέκδοτα. Είναι μια γνωριμία των μπαρ, αυτά τα μπαρ που γίνονται κάποια πράγματα μέσα σε αυτά. Γνωριστήκαμε σε ένα μπαρ, ξεκινήσαμε την κόντρα με τα ανέκδοτα και γίναμε. Εντάξει, με τον Βασίλη είμαστε τώρα, ξέρω εγώ, ένα κλικ πάνω. Μάλλον δεν είμαστε, έχουμε ξεπεράσει την αδερφική